Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο Pokecast, το μέρος όπου μιλάμε για κάρτες και ό,τι έχει σχέση με το Pokemon. Είμαι ο Pokedecastro και σήμερα έχω την τιμή να έχω ένα πολύ special καλεσμένο. Είναι ο Sef Collects, είναι ένας από τους πιο γνωστούς Pokemon Collector στην Ελλάδα. Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα Pokedecastro. Είμαι πολύ χαρούμενος, εννοείται που είμαι στο πρώτο podcast για Pokemon στην Ελλάδα και τιμή μου που βρίσκομαι εδώ απόψε. Για εμάς είναι πιο μεγάλη τιμή. Πάμε να δούμε μαζί τι γίνεται στο Pokemon TCG το 2025 και πώς έχει αλλάξει το collecting, ποια set αξίζουν και τι σημαίνει να είσαι selected σήμερα. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι μόλις είχε μπει το 2025 βγήκε το set Prismatic Evolutions και πραγματικά, τι να πω, έκανε ένα τεράστιο bump στο Pokemon TCG. Είχαμε δει ένα μικρό κόσμο που ξαναέμπαινε από το Surging Sparks. Παρ' όλα αυτά, αυτό που έγινε στις αρχές του 2025 δεν υπήρχε άλλο. Δηλαδή δεν είχε ξαναγίνει. Πολλοί το χαρακτηρίζουν με το 2020 που είχε γίνει ο πανικός με το Logan Paul κλπ. Αλλά καμία σχέση. Πραγματικά μπήκανε πάρα πολλά investing άτομα, το είδανε πάρα πολύ σαν ας πούμε να βγάλουμε γρήγορα λεφτά και από τότε μέχρι σήμερα έχει πάρει μια, πώς να το εξηγήσω, μια κρατακύλα το χόμπι. Παρ' όλα αυτά πλέον μπαίνουν νέα άτομα που τους αρέσει το Pokemon TCG, μαθαίνουν το παιχνίδι, οπότε αυτό είναι καλό. Ωραία. Ωραία, ας πάμε στο πρώτο θέμα που θέλω να σε ρωτήσω. Θέλω να σε ρωτήσω γενικά για τη νέα γενιά των συλλεκτών και το πού πάει το χόμπι. Οπότε η πρώτη μου ερώτηση είναι η εξής. Πώς ξεκίνησες εσύ με το Pokemon TCG? Εγώ ξεκίνησα με το Pokemon TCG πάρα πολύ random. Από παιδάκι δεν ασχολούμουν καθόλου με τις Pokemon κάρτες, είχα παίξει μόνο τα παιχνίδια και εννοείται το anime το είχα δει. Παρ' όλα αυτά, όταν άρχισα όλο το Sef Collects Journey, είχα αρχίσει με Yu-Gi-Oh! Γιατί εγώ μικρός έπαιζα Yu-Gi-Oh! Όπως πάρα πολύ, άνοιγα φακελάκια Yu-Gi-Oh! Και είχα πει στον εαυτό μου ότι ξέρεις τι, τώρα που θέλω να ανοίξω φακελάκια θέλω να τα καταγράφω. Και έτσι λοιπόν είχε αρχίσει όλο το Sef Collects. Παρ' όλα αυτά όμως, κάτι είχε γίνει στο Pokemon και με κέρδισε. Είχα δει τυχαία μια κάρτα στο TikTok από έναν και είχα δει αυτό εδώ από το Pokemon, δηλαδή το back της κάρτας. Και δεν ξέρω, μου μπήκε στο μυαλό ότι ήθελα να ανοίξω Pokemon. Α, ωραία. Ωραίο story. Δηλαδή ήταν πάρα πολύ random και πώς έγινε η φάση είναι ότι ο αδερφός μου ήθελε μια Pokéball για κοσμητικό. Και όπως ξέρουμε εμείς στο Pokemon TCG βγάζει οι Pokéballs που έχουν μέσα φακελάκια. Ναι. Είχα πάει λοιπόν σε ένα κατάστημα στην Αθήνα και είχα αγοράσει, ρε παιδί μου, αυτή την Pokéball για τον αδερφό μου, εγώ μη ξέροντας ότι έχει μέσα φακελάκια. Και την ανοίγουμε την Pokéball και ήταν μια Pogo, δηλαδή Pokemon Go. Είσαι τόσο παλιός. Είμαι με Pogo. Δηλαδή σεζόν περίπου, χρονολογία. Το πρώτο μου φακελάκι ήταν το 2023 που άνοιξα με τον αδερφό μου Pogo. Δεν υπήρχε σε βίντεο τότε. Το πρώτο official βίντεο που έκανα στο Sef Collects με φακελάκι είναι Astral Radiance. Έτσι άρχισα το Sef Collects στο Pokemon, με το Astral Radiance set. Sword and Shield. Ωραίο. Επόμενη ερώτηση που έχω να σου κάνω. Τι πιστεύεις ότι έχει αλλάξει στο Pokemon TCG από το 2020 και μετά? Τι έχει αλλάξει πιο πολύ από το 20 μέχρι τώρα? Όπως είπα, οι άνθρωποι γίνανε πολύ greedy. Τι εννοώ με αυτό? Μπαίνουν πλέον στο χόμπι για τα λεφτά, να βγάλουν γρήγορα λεφτά, να το κάνουν resell. Ωραία, μου δίνεις ωραία πάση, γιατί η επόμενη ερώτησή μου ήταν: πιστεύεις ότι το TCG πλέον είναι πιο πολύ επενδυτικό ή συλλεκτικό χόμπι? Πάρα πολύ λίγοι το κάνουν για το collection πλέον. Αρκετοί το κάνουν για investing, αλλά όχι long term. Σε πολύ short term. Δηλαδή θα σου φλιπάρει όλο την κάρτα κατευθείαν. Την κάρτα που θα στη κάνει pull θα θέλει να την πουλήσει. Τουλάχιστον το 60%, έτσι. Ωραία. Σπάνια άτομα θα κάνουν ένα ωραίο collection. Εννοείται δεν κάνει ο κόσμος content και κακώς πρέπει να κάνετε content, παιδιά. Άμα ασχολείστε με τέτοια και θέλετε να το δείχνετε προς τα έξω, αρχίστε, μην τρέπεστε. Έτσι ώστε να δείξετε τι έχετε. Αλλά για τώρα
Τι να πω, το 70% το κάνει για reselling κατευθείαν. Πουλάει τις κάρτες, πάει σου παίρνει ένα φακελάκι, το κάνει resell. Πάρα πολλά άσχημα πράγματα. Που it's ok, παντού υπάρχουν. Ωραία. Και τελευταία ερώτηση για το πρώτο θέμα. Πιστεύεις ότι το ελληνικό community έχει ανέβει επίπεδο γενικά? Σε σχέση με το 23 και 24, ναι. Στο τελευταίο Game που ήμουνα, εννοείται είδα ακόμα πιο πολλά άτομα που ασχολούνταν με το Pokemon TCG. Ξέρω ότι το Game δεν είναι βασισμένο στο Pokemon TCG, παρ' όλα αυτά υπήρχαν πάρα πολλά άτομα εκεί και χάρηκα. Μη είχαν σταματήσει και κάποια παιδιά και μου λέγανε κάνουμε theme binders κλπ. Οπότε μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που έχουν μπει πλέον και κάνουν αυτό μέσα στο hobby, δηλαδή πολύ niche down. Οπότε σίγουρα έχει ανέβει αρκετά από το 23 και με το 24. Το θέμα είναι να μην γίνουν greedy κι αυτοί. Ως τώρα, από την εμπειρία μου, εννοείται πως έχει ανέβει σε ένα θετικό βαθμό. Και μαθαίνουν και τα παιδιά για το Pokemon TCG, μαθαίνουν για τα rarities, για τα set, ποια value set υπάρχουν, ποια δεν είναι value. Δεν το βλέπουν δηλαδή σαν, σαν τζόγο. Ναι, το οποίο με χαροποιεί. Ναι, αυτό βλέπω και εγώ, να σου πω την αλήθεια. Ωραία, με κάλυψες στο πρώτο θέμα, οπότε πάμε τώρα στα λίγο πιο δύσκολα. Ωραία. Πιο δύσκολα. Δεν θα σε φέρω σε δύσκολη θέση. Ποιος set θεωρείς underrated αυτή τη στιγμή? Παιδιά, συγγνώμη που κοιτάω κάτω, απλά έχω το τευτέρι μου, δεν τις θυμάμαι τις ερωτήσεις απ' έξω. Underrated content creator. Όχι. Underrated set. Pokemon set. Underrated set αυτή τη στιγμή. Σίγουρα μπορεί να είναι λίγο, να ακουστεί κάπως αυτό που θα πω, αλλά πιστεύω ακόμα το Paradox Rift. Είναι ένα πολύ underrated set, δεν ξέρω γιατί ο κόσμος δεν το ανοίγει το Paradox Rift, το φοβάται. Εμένα μ' αρέσει. Έχει μεγάλη σχέση με το Scarlet and Violet Game και ίσως γι' αυτό κάποιοι δεν το ανοίγουν, γιατί δεν ξέρουν τα Paradox Pokemon, αλλά άμα έχετε παίξει το παιχνίδι, Paradox Rift και Temporal Forces πραγματικά βασίζονται στα Paradox Pokemon και έχουν μέσα καρτάρες, έχουν μέσα πολύ όμορφα special illustration rare και το Paradox Rift και το Temporal Forces, οπότε τα θεωρώ και τα δύο underrated set, δηλαδή τα βάζω στην ίδια κλίμακα και έχουν και υπέροχα illustration rare και πάρα πολύ εύκολα, θα έλεγα εγώ, pull σε EXs και ίσως full arts, όχι τόσο εύκολα σε illustration rare. Ωραία. Αλλά σίγουρα valued set. Αφού το πήγες στις κάρτες, θα σε ρωτήσω και κάτι άλλο. Πιστεύεις ότι οι graded cards, PSA, Beckett, bla bla bla, αυτή τη στιγμή έχουν φτάσει στα ταβάνι? Το ταβάνι Το οικονομικό εννοώ. Το οικονομικό το ταβάνι το θέτει ο πολιτής και ο αγοραστής. Τι εννοώ? Μπορείς εσύ να φανταστείς όταν ήσουν ένα παιδάκι, άμα είχες ξέρω εγώ την κάρτα Charizard και την πέταγε στα ήττα, ότι το first edition Zar σε PSA 10 θα πηγαίνει όσο πηγαίνει? Όχι. Οπότε αυτό το θέτει ο άνθρωπος. Δεν μπορούν να φτάσουν ακόμα τα βάνη, έχουν ακόμα πάρα πολύ να πάνε οι graded κάρτες, αλλά εγώ προσωπικά δεν ασχολούμαι με grades, αλλά από ό,τι βλέπω το ταβάνι δεν έχει φτάσει ούτε στο 50% αυτή τη στιγμή. Μόνο ανεβαίνουν. Ωραία. Και εγώ το ίδιο πιστεύω, να σου πω την αλήθεια. Ωραία, πάμε σε μια άλλη ερώτηση τώρα. Αν κάποιος ξεκινάει τώρα να συλλέγει, ρε παιδί μου, τι θα του πρότεινες να μαζεύει? Σαν εύκολο σετ, ας πούμε. Πάρα πολύ δύσκολη ερώτηση. Πάρα πολλά παιδιά μου τη ρωτάνε αυτή την ερώτηση και πάντα δυσκολεύομαι. Πριν ένα χρόνο θα σου έλεγα Obsidian Flames. Τώρα δεν μπορώ να σου το πω αυτό το set. Όχι. Τώρα δεν μπορώ. Με καμία παναγία. Πολύ δύσκολο set να μαζευτεί και να ανοιχτεί, να βρεθεί γενικά. Δεκάστρα θα πω τα καινούργια set. Ό,τι καινούργιο βγαίνει, να το ανοίγουν λίγο-λίγο. Τι εννοώ? Παλιά πρότεινα τα ETB. Πλέον δεν τα προτείνω τα ETB. Λόγω του κόστους. Ας πάρουν ένα μικρό τινάκι.
ας πάρουν λίγα φακελάκια να δουν τι κάρτες έχει μέσα το set. Ναι. Μου αρέσουν εμένα αυτά τα Pokémon. Άρα η απάντησή σου είναι ό,τι πιο καινούριο set. Ό,τι πιο καινούριο μπορούν να βρουν στην αγορά. Ναι. Γιατί είναι πιο εύκολο να βρεθεί αυτή τη στιγμή, γιατί πάρα πολλά μαγαζιά και πολύ καλά κάνουνε έχουν βάλει όρια. Δηλαδή, ο Chef Collex μπορεί να αγοράσει μόνο 3 φακελάκια. Ναι, οκ, Οπότε there you go, μπορείς να τα βρεις. Ναι. Και τελευταία ερώτηση σε αυτό το θέμα, στο δεύτερο σκέλος, ρε παιδί μου, του Pokecast. Έχεις κάποια Grail κάρτα που δεν θα πουλήσεις ποτέ? Εγώ το ξέρω. Όπως είπα και πριν, Grail κάρτες. Grail ουσιαστικά το Pokemon Hobby θεωρείται το graded, ας πούμε. Το λένε Grail. Εγώ όμως τώρα, επειδή δεν έχω καμία Grail κάρτα να θεωρήσω Grail, έχω Grail κάρτα, την οποία δεν θα τη δώσω ποτέ. Να πω. Εννοείται. Shinji Kanda είναι σίγουρα. Είναι Shinji. Και είναι τον Kira. 100%. Kira. Ένα λεπτό να το δείξουμε τον Kira. Να το δείξουμε. Κάτσε να δούμε πώς φαίνεται. Φαίνεται ok. Εκεί. Πολύ ωραία κάρτα. Παιδιά, αυτή την κάρτα την είχα πάρει με trade όταν έκανε 380 pounds. Και έκανα πολλές κάρτες trade. Δηλαδή σε ευρώ? 380 pounds, ας πούμε 435 με 40 ευρώ, ας πούμε. Μια χαρά. Average. Ακριβή κάρτα. Πολύ ακριβή. Και τώρα αυτή η κάρτα πηγαίνει πάνω από 500 pounds αυτή τη στιγμή. Ωραία. Επειδή σε βλέπω ότι έχεις αρχίσει και κουράστηκες λίγο με τη συζήτηση, θα το πάω λίγο πιο ελαφριά το τρίτο σκέλος του προγράμματος. Όχι. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Okay. Θα παίξουμε ένα Guess the Card. Λοιπόν, θέλεις να στην κάνω πολύ zoom ή απλά να στην περιγράψω? πάμε περιγραφή. Ωραία. Είναι κάρτα... Ένα λεπτό. Set πρώτον. Set είναι... δεν θυμάμαι. Era, Sword and Shield, Scarlet and Violet. Όχι. Vintage. Oh my god. Vintage. Είναι μεταξύ 95 και 2000. 95 και 2000. Οκ. Είναι... Τι είναι? Gym Challenge. Δεν είναι Gym Challenge. Είναι... δεν θυμάμαι τώρα ποιο set είναι, να σου πω την αλήθεια. Αλλά... άμα σου πω το χρώμα θα το καταλάβεις. Άμα σου... έχει... είναι η τρίτη εξέλιξη, οπότε έχει άλλες δύο εξελίξεις. Και για να γίνει αυτό το Pokemon θέλει trade. Τέλεια. Είναι Pokemon πρώτης γενιάς? Ναι. Ωραία. Τι type είναι? Αφού το έχεις βρει. Δεν το έχεις βρει. Εφόσον είναι το Gengar. Το Gengar, παιδιά, είναι ένα πολύ fan favorite Pokemon και fun fact είναι το αγαπημένο Pokemon του Pokédecastro, το Gengar. Δεν φαίνεται. Εμένα προσωπικά το Gengar δεν μ' αρέσει σαν Pokemon. Γενικά εγώ είμαι λίγο... δεν μ' αρέσει η πρώτη γενιά πολύ εμένα. Εγώ είμαι παιδί της τρίτης γενιάς. Μ' αρέσει πολύ η τρίτη γενιά. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα πάρα πολύ creepy όταν θέλει Pokemon. Και πηγαίνετε δείτε τα βίντεο του Pokédecastro που έχει κάνει για τον Gengar. Πας και μάθετε τι κρύβεται. Κάπου εδώ θα τα έχω βάλει να τα δείτε. Για τον Gengar. Ωραία. Και τώρα θα σε πάω ακόμα καλύτερα. Θα κάνουμε... είχα ανεβάσει ένα βιντεάκι το απόγευμα. Και είχα ρωτήσει το κοινό, τους ακόλουθους, παιδί μου, να μου πούνε ερωτήσεις σχετικές με το Pokemon, με το Pokemon TCG, με όλα. Οπότε τώρα θα στις πω και θα μου τις απαντήσεις. Let's go. Θες να πεις και ποιος το ρωτάει? Να πούμε και τα... τέλεια. Λοιπόν...
Πάμε στην πρώτη ερώτηση. Που τη ρωτάει ο Αποστόλης. Οκ, Αποστόλη. Ευχαριστούμε για το σχόλιο. Σεβ. Την ερώτηση. Πώς είναι εσωτερικά μία Pokéball με ένα Pokemon μέσα, όχι άδεια? Αυτό. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ καλή ερώτηση αυτή του Αποστόλη. Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Εγώ στο μυαλό του Σεβ φαντάζομαι έναν τεράστιο χώρο. Και εγώ αυτό φαντάζομαι. Μέσα στη Pokéball. Δηλαδή το Pokemon παίζει να αράζει εκεί μέσα. Να έχει την άπλα του. Την κρεβατάρα, τον άλλο. Ναι, απλά να περιμένει. Αν και εγώ νομίζω κοιμάται μέσα. Δεν είναι ότι έχει αίσθηση μέσα στη Pokéball. Γιατί η Pokéball είναι φτιαγμένη από τον άνθρωπο, σωστά. Οπότε ο άνθρωπος λογικά σκέφτηκε ότι το Pokemon μέσα δεν πρέπει να είναι ξύπνιο. Έτσι ώστε, να μην νιώθει άβολα, να κάνει rest κλπ. Αλλά παρόλα αυτά, εγώ φαντάζομαι μέσα στην Pokéball ότι να έχει πάρα πολύ μεγάλο χώρο το Pokemon. Απλά δεν θα έχει τις αισθήσεις σου, νομίζω θα κοιμάται μέσα. Ναι. Καλό. Λοιπόν, ο φίλος μας ο Μωαβίτα ρωτάει πώς κατάφεραν να βρουν το DNA του Mew. Έλατε, Μωαβίτα, τι καλή ερώτηση και αυτή. Νομίζω όλα είχαν έρθει από τη μητέρα της Τζέσι, άμα δεν κάνω λάθος. Αυτή είχε πάει να ψάξει το Mew, έτσι, στα βουνά τότε, άμα δεν κάνω λάθος, κάπου στην Αμερική. Οπότε νομίζω το βρήκε, αλλά μετά βρήκε το Mew, βρήκε στοιχεία του Mew κάπου. Χάθηκε, αλλά πριν χαθεί η μητέρα της Τζέσι είχε δώσει σήμα στη Team Rocket ότι βρίσκεται εκεί. Μετά πήγε η Team Rocket και από μεγάλη έρευνα που κάνανε βρήκαν, υποτίθεται, κάποια DNA του Mew. Νομίζω πρέπει να διαβάσουμε όλοι το manga έτσι ώστε να καταλάβουμε ακριβώς τι έχει γίνει. Ωραία. Και τελευταία ερώτηση, λοιπόν, επειδή δεν είχαμε άλλη ερώτηση, θα είναι ερώτηση του Poké de Castro. Οκ. Η ερώτησή μου είναι, λοιπόν, αν πιστεύεις, θα το κάνω λίγο plot twist, γιατί αυτά κάνω εγώ, ότι τα Pokemon είναι κάτι αντίστοιχο με τα Digimon. Δηλαδή ότι δεν υπάρχουν στην πραγματικότητα και ότι είναι απλά... Γιατί άμα το καλοσκεφτείς, πώς μπαίνουν στην Pokéball? Ναι. Η διαφορά όμως είναι ότι το Pokemon είναι physical creature. Πού το ξέρεις? Είναι physical, το ξέρουμε, από τους ανθρώπους. Και πώς μπαίνει στην Pokéball? I don't know, δεν ξέρω. Επόμενο επεισόδιο Poké de Castro. Άμα ξέρουν τα παιδιά, σας απαντήσουν κάτω στα σχόλια. Ναι. Τα Digimon είναι digital monsters φτιαγμένα από code. Από 0 και 1, κυριολεκτικά φτιαγμένα από τον υπολογιστή. Και γι' αυτό το Pokemon έχει ένα evolution line. Δεν μπορεί να μετατραπεί σε άλλα, εκτός από κάποια variants. Το Digimon, από την άλλη, του αλλάζεις λίγο το κώδικα και σου εξελίσσεται σε άλλα 7. Οκ. Καλό. Καλή απάντηση. Αυτή είναι μία από τις κύριες διαφορές. Ωραία. Σεβ, αυτό ήταν το πρώτο Pokecast. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες. Ευχαριστώ εγώ. Ήταν τιμή μας να ξεκινήσουμε με σένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να πω εδώ ότι δεν είμαι από τους πιο μεγάλους, ξέρω εγώ, συλλέκτες κλπ. Η συλλογή που κάνει ο Σεβ είναι ό,τι του αρέσει. Δεν θα πάω να συλλέξω κάτι που το έχουν στη μάζα, ας πούμε, που σου λένε σύλλεξε αυτό, κάνε εκείνο, κάνε το άλλο. Κάντε συλλογές που σας αρέσουν και σας ευχαριστούν εσάς. Μην ακούτε κανέναν. Εμείς, άμα βγάλουμε κανένα βίντεο, λέμε τη γνώμη μας. Παρ' όλα αυτά, από εμάς θα δείτε βίντεο που όντως ισχύει αυτό που λέμε. Δεν θα πούμε ποτέ «Α, πάρτε αυτή την κάρτα, έχει πάει 100 Όχι. Άμα σου δείξω, ξέρω εγώ μια κάρτα, ο Ντεκάστρο, ο Πέτρος, ο Γιώργος κλπ. Είναι επειδή μας αρέσει αυτή η κάρτα. Δεν είναι επειδή είναι ακριβή αυτή η κάρτα ή θα βγάλετε λεφτά. Συλλέξτε ό,τι σας αρέσει. Ωραία. Παιδιά, αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα follow, μια κοινοποίηση, δεν ξέρω κι εγώ, σπρώξτε το. Και θέλω να ρωτήσω το Σεβ, κανονικά ξέρω βασικά τι θα απαντήσεις, αλλά θα σε ρωτήσω για να το συνεχίσουμε. Θέλω να μου πεις ποιος να είναι ο επόμενος καλεσμένος στο Pokecast. Δεν γίνεται να λείπει ο Giant, ο Unboxer M. Ωραία. Άρα επόμενο επεισόδιο
επεισόδιο 2 δηλαδή, θα έχουμε την τιμή, λογικά άμα δεν μας ακυρώσει, να έρθει ο Unboxer N. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε πιστοί στις κάρτες σας. Καλή συνέχεια.